Σε αυτό το βίντεο θα δούμε τις κάμψεις οπίστων μυριών στο μηχάνημα καθιστός, σε ποια ακριβώς θέση βρίσκονται, πώς η λειτουργία τους δημιουργεί μια ομάδα μειών και πώς αυτή η ομάδα επηρεάζει τις αρθρώσεις. Θα δούμε πώς πρέπει να στήσει το μηχάνημα ιδανικά ώστε να συγκεντρώσει τις δυνάμεις σου στην εγύμναση αυτών των μειών και να μην υπάρχει απώλεια της ενέργειας αλλά και προσπάθειας που καταβάλεις. Η κίνηση που βλέπετε έχει ως στόχο να γυμνάσει την ομάδα μειών που απεικονίζεται, η οποία ομάδα συνδέει λεκάνη, μυρό και κνήμη. Η ομάδα περιέχει τη βραχία κεφαλή του δικεφάλου, τον ημιεμινώδη, τον ημιτενοντώδη και τη μακρά κεφαλή του δικεφάλου. Εδώ βλέπετε πώς συμπεριφέρονται για να λυγίσουν το γόνατό μας, φέρνοντας την κνήμη πιο κοντά στο μυρό. Αυτή είναι η μύες που εξασκούμε, καλύπτοντας μια πολύ σημαντική περιοχή στο πίσω μέρος του μυρού μας. Αυτό που μας νοιάζει στην άσκηση είναι το σημείο μέγιστης ενεργοποίησης, το οποίο αλλάζει με το μηχάνημα. Στο συγκεκριμένο βρίσκεται κοντά σε αυτή τη θέση του γόνατος. Σε αυτή τη θέση εμφανίζεται το γνωστό Muscle Mechanical Tension, που με τη μορφή στρες δίνει το ερέθισμα για την ανάπτυξη. Η θέση στο μηχάνημα είναι πολύ σημαντική για να το πετύχουμε αυτό. Για αρχή, το μαξιλαράκι στη γάμπα δεν πρέπει να ενοχλεί. Εδώ πρέπει να πάει πιο χαμηλά. Προσαρμόζουμε το μοχλό να κατέβει πιο κάτω σε μια θέση βολική για να πιέσουμε. Ρυθμίζουμε το μοχλό στο γόνατο έτσι ώστε τα γόνατά μας να μην δέχονται πίεση. Προσπαθούμε να γυμνάσουμε τους μυες μας, ενέσουμε τα γόνατά μας. Έπειτα βλέπουμε τη θέση του σώματος. Ούτε πολύ πίσω, ούτε πολύ μπροστά. Αλλάζοντας την πλάτη, θα πρέπει τα γόνατά μας να έρχονται στην ευθεία με το μοχλό του μηχανήματος, έτσι ώστε το μηχάνημα να είναι η προέκταση του σώματος και να μην υπάρχει απώλεια της ενέργειας. Πιέζουμε το σώμα να πάει όσο πίσω γίνεται, ώστε η μέση να κουμπάει στο μηχάνημα. Ξανά θέλουμε σταθερότητα. Όταν πιέζουμε με τα πόδια μας υπάρχουν δύο επιλογές. Η μία είναι να έρθει το μαξιλαράκι των ποδιών προς τα πίσω, όπως είναι φυσικό. Η άλλη είναι να γλιστρήσει το σώμα μας μπροστά, το οποίο δεν θέλουμε γιατί αλλάζει η θέση στο γόνατο που είπαμε και υπάρχει απώλεια. Συνεπώς, πολύ σημαντικό είναι να πιέζουμε με τα χέρια μας το μαξιλαράκι, ώστε να μην αφήσουμε το σώμα να γλιστράει μπροστά, το οποίο με το ανέβασμα των κιλών δυσκολεύει, οπότε δώστε σημασία. Σας ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε, θα ανεβάσω περισσότερα από αυτά. Αν σας άρεσε πραγματικά, κάντε like, follow, subscribe και τα λέμε στο επόμενο βίντεο.